Και πάλι μαζί στην παρεούλα μας, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα να φτιάξω μια απλή συνταγή, εύκολη, είναι πάστα φλόρα. Και θα αρχίσουμε με τα υλικά. Είναι μισό φλιτζάνι ζάχαρη, είναι 100 γραμμάρια. Μισό φλιτζάνι σπορέλαιο, 90 ml. Είναι χυμός από πορτοκάλι. Εδώ βέβαια είναι πορτοκάλι με μανταρίνι. Είναι 150 ml. Είναι μισό φλιτζανάκι κονιάκ, 30 ml. Η βανίλια μου, ένα φαγγελάκι θα χρησιμοποιήσω 5 γραμμάρια. Το αλεύρι είναι ζαχαροπλαστικής. Είναι αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Που φουσκώνει μόνο του, μπράβο. Είναι μισό κιλό. Είναι έτσι των 125 γραμμαρίων. Να το βάλω και τούτο. 4 φλιτζάνια. Και 2 κουταλάκια baking powder. Θα προσθέσεις μέσα. Θα προσθέσω μέσα. Τώρα ή μετά? Όχι, τώρα θα το βάλω. 2 κουταλάκια και θα τα ανακατέψουμε. Θα το ανακατέψουμε. Ναι. Θα το ανακατέψουμε. Μπορούμε να το κοσκινήσουμε. Και οι μαρμελάδες εδώ είναι στο τέλος. Και τέλος είναι η μαρμελάδα χρυσομήλου. Είναι από αυτή που έχω φτιάξει πέρσι. Είναι εξαιρετική. Είναι εξαιρετική. Μπορεί να βάλουμε και φράουλας όμως, Μιχάλη μου. Μάλιστα. Ό,τι μαρμελάδα θέλουν μπορούν να βάλουν. Ναι, ναι, βέβαια. Και συνεχίζουμε, αγαπημένες μου φίλες, με την εκτέλεση. Θα ρίξω τη ζάχαρη στον κάδο μου. Θα ρίξω και το λάδι μέσα και θα τα χτυπήσω για λίγο, 5-6 λεπτά. Η ζάχαρη μαζί με το λάδι και θα προσθέσω, θα μειώνω την ταχύτητα για να μην είναι πάνω μου, το χυμό, αυτό το πορτοκάλι, το κονιάκ και τη βανίλια. Θα χτυπούμε ακόμα λίγο, 6 λεπτά. Στη φάση αυτή μπορούμε να βάλουμε τον γάντζον και να προσθέσουμε το αλεύρι, αλλά εγώ προτιμώ να το πιάσω στο χέρι μου να το κάνω. Σε αυτή τη διαδικασία, αν δεν έχετε κοντά σας μίξες και δυσκολεύεστε, μπορείτε να την κάνετε στο χέρι, να το χτυπήσετε με το εργαλείο με το σύρμα. Με το σύρμα, ακριβώς. Θα δούμε τα μανίκια μας πάνω. Και θα βάλω το... Α, το δεν χρειάζεται. Δώσ' μου. Άρα βάζεις κουταλιά. Θα βάλουμε το αλευράκι μας. Λίγο. Λίγο βέβαια. Τώρα στην αρχή δεν μπορεί να βάλεις αρκετό. Να βάζω. Έμαθα με το χέρι μου και νιώθω πιο καλά τη ζύμη. Αισθάνεσαι παραπάνω ασφάλεια, ότι ελέγχεις την κατάσταση. Ναι. Αν σας έρθει σφιχτή, ή θα βάλετε λίγο χυμό ή λίγο νεράκι. Αν έρθει αραιή, πιντώνεις αλεύρι. Αλεύρι, μπράβο. Αυτό είναι. Έμαθα και πρέπει, άντε τόσο καιρό μαζί μου, σίγουρα. Πρέπει να γίνει μια ζύμη που να μην κολλά στα χέρια μας. Και θα την αφήσουμε κανέναν 20 λεπτό να ξεκουραστεί. Μπορεί να την βάλετε και στο ψυγείο για κανέναν 20 λεπτό. Εγώ δεν την βάζω. Αφήνω την έξω έναν 20 λεπτό. Δεν νομίζω να οφείλει το ψυγείο. Εγώ την βάζω. Σφίγγει πολλά μες στη... Ακριβώς. Θα βάλουμε και το άλλο το αλευράκι μας. Να το πάρει όλο. Να δούμε, Μιχάλη μου, λίγο είπαμε. Διότι όσον έμπειρη και να είσαι, εντιαμέ που μπορείς να πάθεις. Διότι το αλεύρι, η υγρασία. Το κρύο, σαν σήμερα, εγκρία μέρα. Χρησιμοποίησα και το άλλο μου χέρι. Αλλά πρέπει να το καθαρίσουμε το χέρι μας, να φύγει η ζύμη. Όταν έχουμε κολλημένη ζύμη πάνω, κολλά και η επόμενη και μπορούμε να καταλάβουμε ακριβώς. Μπορεί να είναι έτοιμη και να μην θέλει άλλο αλευράκι. Τώρα που ξεκόλλησες τη ζύμη από τα χέρια σου, δεν κολλάει. Ναι, έμεινε μας πολύ λίγο. Ούτε μισή κουταλιά. Ακριβώς. Ούτε μισή κουταλιά. Όχι, θα το βάλουμε. Ούτε μισή κουταλιά. Θα το βάλω στα σέρκα μου. Ξανά. Θα παίξει διαφορά. Έλα, Μιχάλη, δώσ' μου το. Και να το πάρει. Ακριβώς. Όπως έγραμμένη η συνταγή σου. Όπως έγραμμένη η συνταγή μου, ακριβώς. Είμαι πολλά χρόνια που την κάνω, Μιχάλη μου. Μάλιστα. Ακριβώς, επίρεντα. Να τα αφήσουμε να ξεκουραστεί. Έγινε ωραία, μαλακή ζύμη. Και θα τη βάλεις μέσα στο σακουλάκι μου. Και θα την σκεπάσεις και από πάνω. Θέλει σκεπά. Θέλει σκεπά. Ωραία.
Για να μην στεχνώσει βασικά. Βάζουμε τη μέσα στο σακουλάκι, βάζουμε τον αέρα και αφήνουμε την εδώ. Να μην χάσει την υγρασία της. Και θα την χρησιμοποιήσουμε. Σε 20 λεπτά. Ναι. Αν ξεκουραστεί, να πλύνουμε και εμείς τα σκεύη μας που έχουμε χρησιμοποιήσει. Θα θάψουμε και το φούρνο, να ετοιμαστεί και ο φούρνος και θα την βάλουμε μέσα να το ψήσουμε. Ανάβω το φούρνο μου στον αέρα στους 170 βαθμούς. Θα βάλω λάδι στο ταψί μου, παίρνω ένα χαρτί κουζίνας, το ραδώνω. Και είναι 30 cm διάμετρος, ναι. 12 ίντσες. Όσοι θέλουν σε ίντσες. Θυμίζεις μου την πήγα του σχολείου. Ακριβώς. Ήταν 30 πόντους Ναι, και 12 ίντσες. 12 ίντσες και λίγο, Ναι, 30 και μισό. 30 και μισό, κάτι. 12 ίντσες. Έρχονται μας παλιές ιστορίες. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα, η ζύμη σου ξεκουράστηκε. Ξεκουράστηκε. Θα το χωρίσω στο μισό περίπου. Θα αφήσω και για τα κορδονάκια που να βάλω Ναι, γύρω. κάπως λιγότερη που μισό. Μην φοβηθείτε να σας σπάσει, διότι ενώνεται πάλι. Όπου θέλεις μπορείς να ενώσεις. Να τυντώσεις, να ενώσεις. Να προσθέσεις. Είναι τόσο μαλακή, δεν χρειάζεται ούτε αλεύρι άλλο να βάλετε ούτε τίποτα. Βλέπετε, δεν θα βάλουν άλλο αλεύρι. Διότι θα έρθει σφιχτόν ύστερα. Μάλιστα. Εδώ βασικά το κέντρο δεν πρέπει να είναι πολύ παχύ το φύλλο για να ψηθεί. Διότι βάλουμε και τη μαρμελάδα. Να φουσκώσει κιόλας. Ναι, φουσκώνει κιόλας πάρα πολλά. Και τούτα πρέπει να έρθουν λεπτά. Από ό,τι βλέπω λιγότερο από μισό πόντο. Θα το ανοίξουμε. Περίπου 2 μιλίμετρα πάχος. Λεπτό να χαλούμε το. 2 μιλίμετρα πάχος περίπου. Να το στρώσουμε βέβαια εδώ. Έχει την ευκολία. Πιο ψηλό να το ναι, να το φύγουμε, ναι. Θα το βάλεις εκεί που χρειάζεται και αν περισσέψει να βάλουμε και στα κορδονάκια. Μπράβο, να κάνουμε πιο πυκνά τα κορδονάκια. Τούτα πρέπει να είναι λεπτά γιατί φουσκώνουν. Στα πλάι. Βέβαια είναι όμορφο μπισκότο. Αν σας αρέσει. Είναι περίπου 2-3 πόντους έτσι πάνω από τη βάση. Ναι. Εδώ που μας έφυγε να το ενώσουμε. Μην αγχωθείτε, διότι έτσι γίνεται το πράγμα. Έχουμε αυτή την ευκαιρία με τη ζυμητούτη. Όλα θέλουν την υπομονή τους και τον χρόνο τους. Άμα δεν έχεις χρόνο, δεν μπορείς να ασχοληθείς. Αλλά αν θέλεις να ξεκουραστείς, ασχολείσαι με την κουζίνα. Για ξεκουράση. Με την κουζίνα, ακριβώς, και ό,τι θέλεις κάνεις. Δημιουργίες. Φυσικά αν δεν γευτείς κάποιες χαρές. Νομίζω είναι καλό το χαλάκι μου. Ναι. Να κάπου που θέλει. Δεν θέλουμε να την κάνουμε χοντρή. Αν δεν έχετε το ταψινούτο, μπορείτε να το κάνετε και σε άλλο δοχείο, σε πυρέξ. Είναι οι διαστάσεις 23x35 από ό,τι είδα. 23x35, ναι. Συνταγή μου γίνει σε πυρέξ. Τώρα συνεχίζουμε με τη μαρμελάδα. Βάζουμε κουταλιές. Πρέπει να την απλώσεις, φαντάζομαι. Να την απλώσω, ναι, γι' αυτό την βάλω παντού, για να μπορώ να απλώσει πιο εύκολα. Να απλώσω παντού. Να μονή. Θέλω να τη φάω. Μυρίζει, α. Είναι από τα χρυσόμιλα, της χρυσομιλιάς μας του τα φετινά που μαζέψαμε. Σε ωραία μαρμελάδα. Βλέπεις, έχει και κάποια που... Πρέπει να σου πω, βάλε και περισσότερη. Άμα θέλουμε βάλουμε, Μιχάλη, μου έχουμε challenge αμέ. Θα βάλω ακόμα λίγη εγώ. Θέλει καμιά κουταλιά. Έχω άλλη να φέρω. Θα βάλω ακόμα λίγη. Εντάξει, παρόλο που άπλωσε παντού. Να φέρω ακόμα καμιά κουταλιά να βάλω όμως. Θα βάλουμε ακόμα λίγη. Να χορταστικούν εδώ. Ακόμα λίγη. Ο Μιχάλης θέλει να βάλουμε ακόμα λίγη. Ωραία. Δεν μπορώ. Μέθοδος. Θα μπει. Έτσι. Και θα ανοίξει. Ένα λεπτό. Να μην καούμε μόνο. Ωραία. Άνοιξε να μες. Όταν δεν ανοίγει, φίλες μου, βράζετε λίγο το πόμα. Είτε με τριβή με το χέρι σας, είτε στον γκάζι πιο γρήγορα. Και θα βάλεις ακόμα λίγη. Είναι θέμα γούστου. Όσοι θέλετε βάζετε, Ένα φλιτζάνι. Ωχ, μου σκομυρίζει. Και εν τω μεταξύ τούτη, είναι η φετινή, είναι πιο παλιά. Αλλά αν είναι καλοδεμένες και μαρμελάδες, δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Διατηρούνται. Ναι. Τούτη δεν είναι περσινή, πρέπει να είναι του προηγούμενου χρόνου. Αλλά... Ωραία, νομίζω εντάξει. Καλή μάνα. Έβαλες αρκετή. Ευχαριστείτε. Να το τελειώσουμε, τότε να πλύνουμε, να κάνουμε άλλες μαρμελάδες. Έτσι, μπράβο. Γέμισε καλά η βάση με μαρμελάδα. Βέβαια.
Νομίζω καλυφθήκαμε. Ένα έχει παντού, να μην είναι μόνο μπισκότο. Έβαλα το ξύλο μου που μπορώ να κάνω. Εύκολα, γρήγορα τα κορδονάκια. Με έναν πλαστικό από κάτω να μην κλειστράει. Θα τα κάνουμε λεπτά όπως το μολύβι. Διάμετρος 1 σαντιμέτρο. Έναν πόντο. Θα βάλουμε κάθετα και οριζόντια από πάνω από τη μαρμελάδα μας. Όσα θέλουμε βάζουμε. Άρα όλο το ζυμάρι που μας έμεινε θα το κάνουμε κορδονάκια. Και να σπάσει ενώνεται πάλι. Τώρα βάζεις το γύρο. Να κάνεις έναν ημικύκλιο και να κάνεις ακόμη έναν. Ακόμα ένα και να μπει η άλλη μερικά. Όσον και φτάσει μας. Χρειάζεται να μην γίνει τα κορδονάκια. Περίπου αφήσαμε το μισό. Ήταν κάπως λιγότερο από το μισό. Πάμε. Κάνε δάμε. Βάλουμε δάμε. Ωραία. Νομίζω καλύψαμε την ωραία. Πάει στο φούρνο τώρα. Βέβαια. Έτσι όπως είναι. Όπως είναι. Τι κάνεις τώρα. Έκανα decoration έτσι για να κάνω. Τρυπάς λίγο τα κορδονάκια έτσι για να φαίνεται. Ομορφιά. Αν θέλετε κάνουμε κάτι. Μια χαρά είναι. Άντε φίλες μου, πάμε για το φούρνο στους 170, 30 στον αέρα. 30 με 35 λεπτά. Και μετά ακόμη ένα 10 λεπτό περίπου σε πιο χαμηλή, στους 150. Ωραία, έτσι. Έτσι γράφεις τη συνταγή σου. Τώρα είναι 2 και 5, άρα πέρασαν 30 λεπτά. 30 λεπτά. Άνεμος χωμύρισε. Ωχ, μπισκότο, να. Ναι, είναι ωραία. Παναγιά μου. Τώρα να τη χαμηλώσω στους 150. Να ψήσω. 150, Μιχάλη μου. Θα μείνει ακόμα κανένα 10 λεπτά. Να το κοκκινήσει καλά, να στεγνώσει. Ναι, και μυρίζει ωραία. Μπισκότο. Ωραία, θα επανέλθουμε. Φτιάχνει στεχνό, είναι ψημένο. Ξαναδοκίμαστε να δω. Στεχνό. Ψήθηκε. Ψήθηκε. Έτοιμο. Εντάξει. Έτσι, ροδοκοκκίνησαν ωραία. Θέλεις να φύγεις για 1-2 λεπτά ακόμα. Να την σβήσω και να φύγω λίγο μέσα. Τη σβήσεις. Θα αφήσουμε ακόμα 5-6 λεπτά. Να μπουλέει. Ωραία. Ωραία. Ξεξαθούα, σαν εσένα. Άντε, Λίτσα, κόψε κανένα κομματάκι να γευτούμε. Βραστεί ακόμα, ρε Λίτσα. Φτιάξτε φίλοι και εσείς την πάστα φλόραν όπως τη φτιάχνει η Ελίζα. Απολαύστε την και περιμένουμε τα σχόλιά σας. Είναι λίγο ζεστού ακόμα. Και καλοψημένο, Μιχάλη μου, το φίλο πάρα πολλά. Δεν τι ωραίο μπισκότο έχει γίνει. Και από κάτω, γύρισε την και από κάτω. Ένα λεπτό. Πόσο ωραία ψήθηκε. Ακριβώς τούτο θέλω. Τούτο. Να το δείξει πόσο ωραία ψήνεται και από κάτω. Να με φοβηθούσει. Να τη. Σκότο νηστίσιμο, μαρμελάδα νηστίσιμη. Όλα νηστίσιμα. Για όσους νηστεύουν. Και όσους δεν νηστεύουν. Εξαιρετικό γλυκό. Βέβαια, για όλους. Είναι για όλους. Ψημένη ομορφή παντού. Ωραία. Κάντε τη φίλες μου και θα τα ξαναπούμε σε επόμενα μας βίντεο. Περιμένω τα σχόλιά σας. Σιγά φίλοι και φίλες. Ο Μιχάλης συνεχίζει. Μα αυτό είναι εξαιρετική. Ας και μπορούμε το μπισκότο στην αυλαία. Είμαστε στο φράγμα του Κούρι, την Άλασσα Λεμεσού, το μεγαλύτερο τεχνητό φράγμα της Κύπρου, χωρητικότητας 115 εκατομμυρίων κυβικών μέτρων νερού.
Μιχάλη, ενώ θόλος της εκκλησιάς, εκείνες που θωρούσαμε. Ναι.